Φίλοι μου, γεια σας. Είμαστε στο κατάστημα του κυρίου Μαρτάκη. Καλησπέρα σας. Ήρθαμε, Ιάκωβε, να μας δείξεις τις τελευταίες παραλαβές, τις νέες παραλαβές. χθεσινές και τις προχθεσινές που ήρθανε. Τόσο φρέσκο πράγμα, βεβαίως. Γιατί όλα μας τα εμπορεύματα, όπως βλέπεις, είναι 2016. Ναι. Δεν υπάρχει 15. Και όλα σε μόνο προσφορά, δύο. Όλα σε τιμή κόστους. Μάλιστα. Το είπαμε. Τιμή κόστους. Ωραία. Πάμε να μας δείξετε τι ήρθε. Λοιπόν, ξεκινάμε. Πόπι το πινακάκι. Μάλιστα. Λούσι το σκυλάκι. Πάρα πολύ ωραία. Η γατούλα μας δίπλα της Χάσμπρο, Μάλιστα. που κλαίει, κάνει πράγματα πολλά, τρομακτικά. Λοιπόν, το γραφιάκι ο Εξυπνούλης, το πρώτο μου γραφιάκι ο Εξυπνούλης, πάλι της Κλεμεντώνη. Ναι. Ήρθε τώρα μετά τις απεργίες. Δείξε εδώ την εκπαιδευτική τιμονιέρα, τελευταία παραλαβή της Fisher Price. Από Ματέλ. Πάρα από πολύ ωραία. Ματέλ. Ματέλ. Λοιπόν, το πειρατικό καράβι του παππού Σκυλάκη, από την Πέπα. Α, η Πέπα με το πειρατικό καράβι, η Πέπα έχει και πειρατικό καράβι πλέον. Ωραία. Λοιπόν, δείξε τώρα και την τελευταία παραλαβή πάλι της Fisher Price, την υδρόγειο, την εκπαιδευτική υδρόγειο σφαίρα. Μάλιστα, τη βλέπουμε στην κάμερα. Μπράβο σου. Το εκπαιδευτικό τραπεζάκι της Κλεμεντώνη, όσο φαίνεται εκεί το δείχνεις. Μάλιστα, εδώ είναι το τραπεζάκι μας, βεβαίως. Πάντα όλα σε τιμή κόστους. Οι κυρίες και οι κύριοι γνωρίζουν πλέον και μπαίνουν και στο ίντερνετ και γνωρίζουν άπασες τις τιμές. Μάλιστα. Μπορούν να το τσεκάρουν, να το διαπιστώσουν αυτό που λέμε. Ωραία. Οι υπνοπαρεούλιδες μας. Υπνοπαρεούλιδες. Μπράβο σου. Μάλιστα. Για το κορίτσι και για το αγόρι. Ναι, εντάξει, κορίτσι αγόρι το λέμε ουδέτερα, είναι και τα δύο, και για κορίτσι και για αγόρι. Ωραία. Δείξε και το ζαχαροπλαστείο της Μίνι. Πω, φτιάχνουν γλυκά αυτά, κύριε Μαρτάκη. Ναι. Η Μίνι μας. Είπαμε, είναι οι προχθεσινές και χθεσινές παραλαβές, είπαμε. Γιατί Μάλιστα. είχαμε και απεργία στα πλοία, το θυμάσαι. Βεβαίως, 9 μέρες. Μπράβο. Λοιπόν, και το πιανάκι της Κλεμεντώνη. Πάλι και αυτό τώρα τελευταία παραλαβή μας. Εξυπνούλης. Ναι, γιατί Μάλιστα. το τονίζουμε, το λέμε, όλα είναι 2016. Λοιπόν, ο Μίμης το σκυλάκι. Τα εκπαιδευτικά σκυλάκια, τα γνωστά της Fisher Price, τα ξέρει το καταναλωτικό κοινό. Μάλιστα. Όλα είπαμε σε τιμή κόστους, το ξαναλέμε. Ωραία. Λοιπόν, έλα τώρα και από εδώ να σου λέω όλα τα καινούρια επιτραπέζια που ήρθαν προχθές. Μάλιστα. Ο τροχός των λέξεων, στο κεφάλι το έχω παντομήμα, σώσε τα αυγά, θα πεις και ένα τραγούδι, το tic tac boom για μεγάλους έκδοση και για μικρούς, όνομα ζώα και φυτά, μείνησε γαΐδαρος, μπούλης ο φαταούλης, όλα καινούρια, Μάλιστα. όλα σε τιμή κόστους. Πολύ ωραία. Μάκης ο αυτοκινητάκης, Μάλιστα. Σάκης ο Ραλάκης, Να και ο Σάκης. ο Μάκης ο Τουμπάκης, ο Τάκης ο Τουμπάκης, συγγνώμη. Μάλιστα. Ο Τάκης. Τα γνωστά μας puzzles. τα puzzle, τα φωτιζόμενα. Τέλεια. Ερχόμαστε τώρα εδώ στο καπνού, όποιος είναι μπάρτσα. Και φιλαθλούς πάνω απ' όλα. Ναι. Το Σαντιάγκο Μπερναμπέου, Ρεάλ Μαδρίτης. Όλα αυτά σε παζλ. Όλα αυτά είναι τρισδιάστατα. Ρεάλ Μαδρίτης. Λοιπόν, το Big Ben και ούτω καθεξής. Πολύ ωραία. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, έλα να πάμε και προς τα εδώ να πούμε ακόμα 2-3 πραγματάκια. Από εδώ, Τρελοκουβάς, Φρέντιο Κεφάλας, λοιπόν, έχουμε από εδώ τα Εξυπνούλης που είναι για τα μπεμπάκια 3-4 χρονών, τα εκπαιδευτικά. Ηλεκτρονικό Εξυπνούλης Παντογνώστης, το νηπιαγωγείο,
με τη Frozen γράμματα και λέξεις από τη σειρά όλη αυτή η σειρά είναι της Κλεμεντώνη, τα εκπαιδευτικά. Puzzle όπως τα βλέπεις της Κλεμεντώνη, τα εκπαιδευτικά δίπλα σου πάλι από τη σειρά Κλεμεντώνη, μικροσκόπια, εργαστήρια χημείας, θερμοκήπια και πολλά άλλα. Περιττό να σου πω ότι και αύριο περιμένουμε πάλι τις τελευταίες παραδόσεις από Hasbro, διότι και η Hasbro είχε πρόβλημα. Τα εμπορεύματά της έρχονται από Γαλλία και είχε πρόβλημα με τις απεργίες. Και αυτά που θα έρθουν, κύριε Μαρτάκη, θα είναι όλα πάλι σε τιμή κόστους. Το λέμε, τιμή κόστους. Μάλιστα. Ο κόσμος ξέρει τις τιμές, μπαίνει στα... Λοιπόν, συνεχίζουμε εδώ. Βλέπουμε εδώ την αρρωστούλα μας, το τσιτσιομπέλο το αρρωστούλι μας, που είναι άρρωστο. Μάλιστα. Και θέλει γιατριές. Φροντίδα. Η κλινική επάνω της μικρή γιατρού. Μάλιστα. Μπράβο σου. Όλη αυτή εδώ η σειρά με τους Μίκηδες, με τους Μίνιδες. Ο Μίκη μέσα ο διαδραστικός. Μάλιστα. Ο Μίκη λέει περπατάει, τραγουδάει, χορεύει, κοροπηδάει. Ναι. Τα κάνει όλα. Τράβα και ένα νερφ, γιατί αύριο θα έρθουν τα μεγάλα, τα βαριά νερφ. Είναι καλύτερα από αυτό. Αυτό δεν είναι τίποτα αυτό. Αλήθεια το λέτε. Αυτό είναι το μπεμπάκι, τον νερφ. Τέλεια. Αύριο θα έχουμε τα... Αύριο που προφανώς αύριο θα λέμε Σάββατο, άρα... Αύριο το πρωί έρχονται στη μεταφορική, σε κάποια στιγμή της ημέρας θα είναι εντός του μαγαζιού μας. Μάλιστα. Όλα σε τιμή κόστους, το ξαναλέμε. Λοιπόν, ωραία. Έλα να δείξουμε και τα Baby Alive, το Φωτεινούλι, την Μπουσουλίτσα. Εδώ η άλλη που είναι γιατρός εδώ να μας γιατρέψει, γιατί είμαστε λίγο αδυνατούλιδες. Ναι, βεβαίως. Η άλλη εδώ που κάνει τα τρώει, τσίσα της κακάτης, να μην τα λέμε και στην τηλεόραση τώρα. Πάρε και πάνω τα νενούκο μας. Είναι νούκο ουά, είναι νούκο μαμ πιπί δίπλα. Είναι νούκο με το κραβατάκι της δίπλα. Μάλιστα. Πάρε και το πόνι εδώ, το μωρό το πόνι εδώ να... Μιλάμε όλα για 2016. Τελευταίες παραλαβές. Δεν μιλάμε για εμπόρευμα παλιάς κοπής. Μιλάμε όλα επώνυμα. Όλα με τις τελευταίες προδιαγραφές ασφαλείας. Το τονίζουμε αυτό. Εταιριών παιχνίδια, όχι κινέζικα. Λοιπόν. Ωραία. Εδώ να σου δώσω για την κορούλα σου ένα τέτοιο να βάφεται, μια σκηνή μικρούλα, να μπαίνει και αυτή στο πνεύμα, στο πνεύμα του βαψίματος. Πριν πάει στο χόντο. Μιλάμε ότι αυτά είναι Μιλάμε με τις προδιαγραφές ασφαλείας καλύτερα και από των μαμάδων. Λοιπόν. Τέλεια. Λοιπόν, κύριε Μαρτάκη, ευχαριστούμε. Όλα που με λέμε, ό,τι είπαμε και τις προάλλες, τιμή κόστους, χρόνια πολλά, ήταν πια η τελευταία μας επικοινωνία, ζωή να έχουμε και το 17. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ για την να μην φάμε και πολύ την πρωτοχρονιά, γιατί είμαστε λίγο υπέρβαροι και μην έχουμε κανένα προβληματάκι. Θα κάνουμε τη δίαιτα του Ανανά, κύριε Μαρτάκη. Ναι, λοιπόν. Ωραία. Καλή χρονιά, υγεία και κουράγιο, γιατί ο κόσμος περνάει πάρα πολύ μεγάλες δυσκολίες. Ο Μαρτάκης είναι ακάθεκτος, εδώ συνεχίζει και συνεχίζει να πουλάει τιμή κόστους. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Μαρτάκη. Εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά.